Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Αυτό είναι το τρίτο και τελευταίο μέρος της τριλογίας που είναι αφιερωμένη στην πολιτική ιστορία της σύγχρονης Ελλάδας. Το θέμα μας σήμερα είναι μια γρήγορη αλλά ουσιαστική ματιά στα πολιτικά γεγονότα της περίοδου 1963-1967. Μιλάμε για μια τετραετία απίστευτης αστάθειας, όπου μέσα σε μόλις 4 χρόνια άλλαξαν 10 κυβερνήσεις. Δηλαδή κάθε κυβέρνηση κρατούσε κατά μέσο όρο 4 με 5 μήνες. Αυτό από μόνο του δείχνει ότι η χώρα είχε μπει σε μια πολύ δύσκολη φάση που θύμιζε άλλες ταραγμένες εποχές, όπως τα χρόνια μετά τη Μικρή Ασιατική Καταστροφή ή την περίοδο του εμφυλίου. Όλα ξεκινούν ουσιαστικά το 1963, όταν παραιτείται ο Καραμαλής. Τότε ο βασιλιάς Παύλος διορίζει μια προσωρινή κυβέρνηση με τον εξοκοινοβουλευτικό Παναγιώτη Πιπινέλη, αλλά αυτή δεν θα βρει στήριξη από κανέναν. Έτσι, πάμε για εκλογές τον Νοέμβριο του 1963 με υπηρεσιακή κυβέρνηση τον Στυλιανό Μαυρομιχάλη. Εδώ έχει σημασία κάτι. Οι εκλογές αυτές έγιναν με επικαιροποιημένους εκλογικούς καταλόγους, κάτι που είχε να συμβεί πάνω από 20 χρόνια. Και αυτό γιατί οι προηγούμενες εκλογές του 1961 είχαν μείνει στην ιστορία ως εκλογές βίας και νοθείας. Υπήρχε τότε η αίσθηση και η κατηγορία ότι το αποτέλεσμα είχε αλλοιωθεί, ότι ψήφιζαν μέχρι και τα δέντρα, όπως έλεγαν ηρωνικά. Αυτό ήταν η αφετηρία του λεγόμενου ανένδοτου αγώνα που ξεκίνησε από το χώρο του κέντρου με στόχο τις καθαρές εκλογές. Τον ανένδοτο αγώνα τον ξεκίνησε ο Σοφοκλής Βενιζέλος, αλλά στην πορεία τον πιστώθηκε ο Γιώργος Παπανδρέου. Τελικά το 1963 φαίνεται ότι οι εκλογές ήταν πράγματι καθαρές και μάλιστα το αποτέλεσμα δείχνει κάτι ενδιαφέρον. Η διαφορά μεταξύ πρώτου και δεύτερου κόμματος, δηλαδή εκείνου του Παπανδρέου και του Καραμαλή, ήταν μικρή. Αυτό κάνει πολλούς να λένε ότι ίσως η νοθεία του 1961 να ήταν τελείως περιττή κίνηση εκ μέρους του Καραμαλή. Στις εκλογές του 1963 λοιπόν πρώτο κόμμα βγαίνει η Ένωση Κέντρου του Γεωργίου Παπανδρέου με περίπου 42%. Δεύτερο ήρθε το κόμμα του Καραμαλή, η Εθνική Ριζοσπαστική Ένωση, γνωστή με τα αρχικά ΕΡΕ, με σχεδόν 39,4%. Τρίτο κόμμα ήρθε το αριστερό κόμμα Ενιαία Δημοκρατική Αριστερά, γνωστή με τα αρχικά ΕΔΑ, με 14,3% και επικεφαλής τον Πασαλίδη. Τέταρτο ήρθε το κόμμα των Προοδευτικών του Μαρκεζίνη με 3,3%. Ο Παπανδρέου δεν έχει όμως αυτοδυναμία, οπότε σχηματίζει κυβέρνηση με ανοχή της αριστεράς. Σε αυτόν τον κυβερνητικό σχηματισμό για πρώτη φορά ανέλαβε υπουργικό χαρτοφυλάκιο και ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, αυτό του Υπουργείου Οικονομικών. Κρατάει όμως η κυβέρνηση Παπανδρέου μόλις 2 μήνες, γιατί ο ίδιος δεν θέλει να εξαρτάται από τη στήριξη της αριστεράς. Έτσι, η χώρα σύρεται ξανά σε εκλογές. Λίγο πριν τις εκλογές πεθαίνει ο Σοφοκλής Βενιζέλος και στις εκλογές που ακολουθούν ο Παπανδρέου θριαμβεύει με πάνω από 52%. Δεύτερο ήρθε η ΕΡΕΣ, της οποίας όμως στην ηγεσία είχε ανέλθει ο Κανελόπουλος αφού ο Καραμαλής είχε παραιτηθεί. Αυτή τη φορά ο Παπανδρέου έχει ισχυρή πλειοψηφία. Λίγο μετά όμως πεθαίνει και ο βασιλιάς Παύλος και ανεβαίνει στον θρόνο ο νεαρός Κωνσταντίνος ο δεύτερος. Στην αρχή όλα φαίνονται ήρεμα. Η κυβέρνηση είναι ισχυρή και οι σχέσεις με το παλάτι είναι καλές. Υπάρχει η αίσθηση ότι επιτέλους η χώρα θα σταθεροποιηθεί. Αλλά δεν πάει έτσι. Το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι η Ένωση Κέντρου δεν είναι ένα ομοιογενές κόμμα. Είναι ένα μοσαϊκό, άνθρωποι από τη δεξιά, από το κέντρο και με αριστερές καταβολές.
Κάποιοι το βλέπουν αυτό ως δημοκρατική πολυσυλλεκτικότητα, άλλοι ως χάος. Και τελικά μάλλον ισχύει το δεύτερο. Από την αρχή δημιουργούνται ομάδες και συγκρούσεις. Φαίνεται ήδη στην εκλογή Προέδρου της Βουλής, όπου υπάρχει εσωτερική κόντρα για το ποιος θα πάρει τη θέση. Αυτές οι μικρές ρογμές θα εξελιχθούν σε μεγάλο πρόβλημα. Ο Παπανδρέου πρότεινε για το αξίωμα του Προέδρου της Βουλής τον Γεώργιο Θανασιάδη Νόβα. Ο Νόβας είχε ξεκινήσει την πολιτική του καριέρα ως εθνικιστής του Μεταξά, συνέχισε με το κόμμα του Βενιζολογενού Σκαφαντάρη και στο τέλος εντάχθηκε στους φιλελεύθερους. Η επιλογή αυτή του Παπανδρέου δυσαρέστησε έντονα τους αριστερούς του κυβερνώντος κόμματος, οι οποίοι ήθελαν τον Ηλία Τσιριμόκο. Ο Τσιριμόκος είχε πρωταγωνιστήσει στην δημιουργία του κομμουνιστικού ΕΑΜ, ήταν μέλος της κομμουνιστικής κυβέρνησης του Βουνού, εκλεγόταν με το κόμμα των αριστερών στα μεταπολεμικά χρόνια, αλλά δήλωνε φιλελεύθερος. Τελικά πρόεδρος της Βουλής εξελέγει ο Νόβας, αλλά στον κυβερνητικό συνασπισμό είχε ήδη δημιουργηθεί η πρώτη ανταρσία. Στην κοινοβουλευτική ομάδα του Παπανδρέου συμμετείχαν και αρκετοί βουλευτές, των οποίων οι γόνοι εξακολουθούν να παίζουν ρόλο στην σύγχρονη πολιτική ζωή της χώρας. Ενδεικτικά αναφέρεται ο Λουκής Ακρίτας, του οποίου η κόρη, η Έλενα Ακρίτα, είναι βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Επίσης, ο Παπανδρεϊκός Γιώργος Καστανίδης απέκτησε ένα γιο, τον Χάρη Καστανίδη, ο οποίος διτέλεσε υπουργός του ΠΑΣΟΚ. Παρομοίως και ο Νικόλαος Αλαβάνος, του οποίου και τα δύο παιδιά ασχολήθηκαν με την πολιτική. Ο ένας, ο Κωνσταντίνος, χρημάτισε υφυπουργός στην πρώτη μεταπολιτευτική κυβέρνηση του Καραμαλή, ενώ ο άλλος γιος, ο Αλέκος Αλαβάνος, υπήρξε βουλευτής του ΚΚΕ και αργότερα αρχηγός του συνασπισμού που εξελίχθηκε στον ΣΥΡΙΖΑ. Ο Γιώργος Παπανδρέου έκανε και κάποια επικοινωνιακά λάθη. Ένα χαρακτηριστικό είναι όταν λέει για τον Βασιλιά «είναι καλό παιδί, θα το γράψουμε και στην Ένωση Κέντρου». Μπορεί να υπόθηκε αυτή η φράση χαλαρά, αλλά θεσμικά θεωρήθηκε προσβλητική. Το 1965 η κατάσταση άρχισε να ξεφεύγει. Ξεσπά νέα εσωκομματική κρίση όταν ο Παπανδρέου επαναφέρει τον Τσιριμόκο που τον είχε διαγράψει και τον κάνει υπουργό εσωτερικών, αντικαθιστώντας τον φιλελεύθερο Ιωάννη Τούμπα. Αυτό ενοχλεί άλλες ομάδες μέσα στο ίδιο το κόμμα, τους φιλελεύθερους, αλλά και εξωτερικούς παράγοντες όπως ήταν οι Αμερικανοί, που φοβούνται την επιρροή της αριστεράς. Και φτάνουμε στο κρίσιμο σημείο, την υπόθεση Ασπίδα. Πρόκειται για μια μυστική ομάδα αξιωματικών που κατηγορούνται ότι προσπαθούν να ελέγξουν το στρατό. Η ονομασία Ασπίδα προέρχεται από το ακρονίμιο της φράσης «Αξιωματική σώσατε πατρίδα, ιδανικά δημοκρατία, αξιοκρατία». Αυτοί επιδίωκαν την απόκτηση του ελέγχου του στρατεύματος και την απομάκρυνση των δεξιών από το στράτευμα και πιθανότατα ακόμη και την ανατροπή του πολιτεύματος. Στην υπόθεση Ασπίδα μπλέκεται και το όνομα του Ανδρέα Παπανδρέου, του γιου του Πρωθυπουργού Γεωργίου, που τότε ήταν αναπληρωτής υπουργός συντονισμού. Ο Ανδρέας Παπανδρέου κατηγορήθηκε ότι ήταν ο πολιτικός αρχηγός και ο καθοδηγητής της οργάνωσης, αλλά ποτέ δεν αποδείχθηκε κάτι τέτοιο παρά τις έντονες ενδείξεις. Σε αυτό το σημείο ο Γιώργος Παπανδρέου θέλει να αναλάβει ο ίδιος το Υπουργείο Άμυνας για να ελέγξει την κατάσταση. Εδώ όμως ξεσπάει η σύγκρουση με τον Βασιλιά. Ο Κωνσταντίνος δεν θέλει, γιατί θεωρεί ότι ο στρατός πρέπει να μείνει έξω από κομματικές επιρροές. Τότε υπουργός Άμυνας ήταν ο Πέτρος Γαρουφαλιάς, στενός φίλος, συνεργάτης, κουμπάρος του Γεωργίου Παπανδρέου και ο κύριος χρηματοδότης του για πολλά χρόνια. Σε προσωπικό επίπεδο, η ενέργεια αυτή του Γεωργίου Παπανδρέου θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ως αγνωμοσύνη προς τον Γαρουφαλιά,
πολιτικά ήταν μια ενέργεια που σίγουρα θα διατάρασε τις ισορροπίες της κυβέρνησης με το παλάτι, αλλά και με τους Αμερικανούς, γιατί ο Γαρουφαλιάς διατηρούσε καλές σχέσεις και με τις δύο παραπάνω πλευρές. Οι Ηνωμένες Πολιτείες διέρχονταν μια κρίσιμη περίοδο εκείνη την εποχή, μετά από τη δολοφονία του Προέδρου Κέννεντι το 1963 και την ολοκληρωτική εμπλοκή τους στον πόλεμο του Βιετνάμ από τον Μάρτιο του 1965. Στην καρδιά του ψυχρού πολέμου λοιπόν, και καθώς οι μνήμες της εμφύλιας σύραξης ήταν πολύ νοπές ακόμη, θεωρούνταν αδιανόητο το στράτευμα να αποκτήσει μέλη ή ακόμη χειρότερα η ηγεσία που να σχετίζεται με την αριστερά. Κάτι τέτοιο θα ήταν σαν να δικαίωνε τους υποκινητές του εμφυλίου και θα υλοποιούσε τα σενάρια περί πέμπτης φάλαγγας, όπως αναφέρθηκε στο προηγούμενο βίντεο. Γιατί όμως ο Παπανδρέου ήθελε να έχει τον έλεγχο του Υπουργείου Άμυνας? Το επιχείρημά του ήταν ότι μόνο αυτός θα μπορούσε να εγγυηθεί την επίλυση της υπόθεσης Ασπίδα και να σώσει το στράτευμα. Ωστόσο, οι αντίπαλοι του Πρωθυπουργού ισχυρίστηκαν το ακριβώς αντίθετο, δηλαδή ότι ο Παπανδρέου ήθελε να αποκτήσει τον έλεγχο του στρατεύματος, να το πολιτικοποιήσει και ίσως να ανατρέψει το πολίτευμα. Το βέβαιο όμως ήταν ότι ήθελε να σώσει τον γιο του Ανδρέα από τις κατηγορίες. Έτσι, καμία πλευρά, ούτε ο βασιλιάς ούτε και ο Πρωθυπουργός έκαναν πίσω. Και κάπου εδώ γίνεται το καθοριστικό λάθος. Ήταν απόγευμα της 15ης Ιουλίου του 1965. Ο Γιώργος Παπανδρέου πάει στον βασιλιά και ουσιαστικά του λέει «Αν δεν δεκτείς, παραιτούμε αύριο». Ο Παπανδρέου μπλόφαρε και νόμιζε ότι έτσι θα πιέσει τον Κωνσταντίνο. Ο βασιλιάς όμως δέχεται την παραίτηση αμέσως. Ξαφνικά η χώρα μένει χωρίς τον εκλεγμένο πρωθυπουργό της και ο βασιλιάς διορίζει νέο πρωθυπουργό, τον Νόβα, τον πρόεδρο της Βουλής, που προερχόταν από το κόμμα του Παπανδρέου. Ο Παπανδρέου δεν είχε εναλλακτικό σχέδιο αντιμετώπισης της κατάστασης, ούτε κατάφερε να ελέγξει την πολυσυλλεκτική κοινοβουλευτική του ομάδα. Το ίδιο βράδυ της επίμαχης εκείνης ημέρας, ο Παπανδρέου πήφθηνε ραδιοφωνικό μήνυμα στον ελληνικό λαό, κάνοντας λόγο περί παραβίασης του πολιτεύματος και αναγκαστικής του παραίτησης, επαναφέροντας το ζήτημα του ανένδοτου αγώνα. Ουσιαστικά ο Παπανδρέου με ψέματα έριξε λάδι στη φωτιά. Ακολουθεί το χάος, διαδηλώσεις, ένταση και πολιτική κρίση. Τα αιματηρά επεισόδια που έλαβαν χώρα εκείνες τις ημέρες έμειναν στην ιστορία ως η Ιουλιανά και οι βουλευτές του Παπανδρέου που σχημάτισαν και υποστήριξαν τη νέα κυβέρνηση ως αποστάτες. Μεταξύ των λεγόμενων αποστατών ήταν και ένας ακόμη στενός συνεργάτης του Γεωργίου Παπανδρέου και χρηματοδότης του για πολλά χρόνια, που ένιωθε προδομένος. Ήταν ο Σταύρος Κωστόπουλος, που ανέλαβε απευθείας από το βασιλιά του Υπουργείο Αμήνης. Το διαδικαστικό λάθος του βασιλιά Κωνσταντίνου ήταν ότι αρκέστηκε στην προφορική παραίτηση του Παπανδρέου και δεν περίμενε την έγγραφη παραίτηση, την οποία πιθανότητα δεν θα την είχε ποτέ στα χέρια του, γιατί ο Παπανδρέου απλά μπλόφαρε. Ωστόσο, συνταγματικά οι ενέργειες του Κωνσταντίνου ήταν εντός των πλαισίων της δικαιοδοσίας του και δεν αψήφισε το εκλογικό αποτέλεσμα, αφού από την κοινοβουλευτική πλειοψηφία σχημάτισε νέα κυβέρνηση. Ο Γιώργος Παπανδρέου, με την επιδίωξή του να αναλάβει την ηγεσία του Υπουργείου Αμήνης στην περίοδο που είχε ξεσπάσει η υπόθεση Ασπίδα, έδωσε στον βασιλιά Κωνσταντίνο το ηθικό πλεονέκτημα να κατηγορήσει τον Πρωθυπουργό για ηθικό ασυμβίβαστο, αφού ο ελέγχων Γεώργιος Παπανδρέου θα ήλεγχε τον κατηγορούμενο για προδοσία γιο του Ανδρέα Παπανδρέου. Επιπλέον, ο Γιώργος Παπανδρέου είχε τη δυνατότητα να ζητήσει από τον βασιλιά τη διάλυση της Βουλής και την προκήρυξη εκλογών, αλλά δεν το έπραξε, αφού γνώριζε πως το κόμμα του ήταν διχασμένο.
Ακολούθως η κυβέρνηση Νόβα δεν πήρε ψήφο εμπιστοσύνης από τη Βουλή. Μετά έρχεται ο Τσιριμόκος, αποτυγχάνει και αυτός. Τελικά σχηματίζεται κυβέρνηση με πρωθυπουργό τον Στέφανο Στεφανόπουλο, αντιπρόεδρο της πρώην κυβέρνησης Παπανδρέου, που διαρκεί η πρωθυπουργία του περίπου 1,5 χρόνο, αλλά υπό πολύ δύσκολες συνθήκες, κερδίζοντας ισχνή κοινοβουλευτική πλειοψηφία των 152 βουλευτών. Μέσα σε όλα αυτά η χώρα βράζει. Υπάρχει πόλωση, δρόμοι γεμάτοι ένταση και ένα πολιτικό σύστημα που δεν μπορεί να σταθεί. Συνάμα λάθη του παλατιού πυροδότησαν ακόμη περισσότερο την κατάσταση. Ο Κωνσταντίνος διορίζει ακροδεξιούς στρατιωτικούς σε θέσεις κλειδιά, όπως τον εθνικιστή στρατηγό Γεώργιο Γρίβα ως αρχηγό των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων στην Κύπρο και τον Γρηγόριο Σπαντιδάκη στην ηγεσία του Γενικού Επιτελείου Στρατού, ο οποίος λίγους μήνες αργότερα θα συμμετείχε στην ανατροπή του πολιτεύματος. Παράλληλα παίζει σημαντικό ρόλο και το διεθνές πλαίσιο σχετικά με την εξέλιξη των εσωτερικών ζητημάτων της χώρας. Είναι ο ψυχρός πόλεμος. Υπάρχει το κυπριακό ζήτημα και ο φόβος για σύγκρουση δύο νατοικών συμμάχων, της Ελλάδας με την Τουρκία. Οι Ηνωμένες Πολιτείες επιδιώκουν τη σταθερότητα στο κρίσιμο σημείο της νότιο-ανατολικής Ευρώπης και της Ανατολικής Μεσογείου, οπότε η σύγκρουση δύο συμμάχων σε συνδυασμό με τον αριστερών πεποιθήσεων ηγέτη της Κύπρου, τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο και τον ακροδεξιό Γεώργιο Γρίβα στην ηγεσία των στρατιωτικών δυνάμεων της Κύπρου, δυσκόλευε όλους τους συσχετισμούς. Οι Ηνωμένες Πολιτείες ήθελαν σταθερότητα πάση θυσία. Έτσι γίνονται κάποιες προσπάθειες να βρεθεί λύση. Ο Κωνσταντίνος προσπάθησε να πείσει τον Καραμαλή, ο οποίος βρισκόταν πλέον μόνιμα στο Παρίσι, να επιστρέψει στη χώρα. Εκείνος όμως δεν μεταπίστηκε. Τελικά το φθινόπωρο του 1966 ο Κωνσταντίνος, ο Παπανδρέου και ο Κανελόπουλος συμφωνούν να γίνουν εκλογές τον επόμενο Μάιο και μετεκλογικά να συνεργαστούν όλοι μαζί όποιο και αν ήταν το αποτέλεσμα. Έτσι η νέα κυβέρνηση συνεργασίας θα είχε κεντροδεξιό πρόσημο και όχι κεντροαριστερό όπως η προηγούμενη. Ακολούθως νέος υπηρεσιακός πρωθυπουργός αναλαμβάνει ο τραπεζίτης Ιωάννης Παρασκευόπουλος. Λίγο πριν την έναρξη της προεκλογικής περίοδου, ο Γιώργος Παπανδρέου ζητά να μην διαλυθεί η Βουλή όπως προβλέπεται συνταγματικά. Αυτό σήμαινε ότι όλοι οι βουλευτές θα είχαν ασυλία έως την ημέρα των εκλογών, επομένως και ο γιος του Ανδρέας, ώστε να προστατευθεί από πιθανή σύλληψη λόγω της υπόθεσης Ασπίδα. Αυτό προκαλεί νέα κρίση. Χάνεται η στήριξη στην υπηρεσιακή κυβέρνηση, πέφτει η κυβέρνηση Παρασκευόπουλου και διορίζεται νέος πρωθυπουργός, ο αρχηγός της ΕΡΕ Κανελόπουλος. Τα πνεύματα οξύνθηκαν και πάλι, τόσο εντός της Βουλής όσο και στους δρόμους της πρωτεύουσας. Τελικά η υπηρεσιακή κυβέρνηση Κανελόπουλου ορκίστηκε στις 3 Απριλίου και στις 14 του μηνός η Βουλή διαλύθηκε. Οι εκλογές ορίστηκαν για τις 28 Μαΐου, αλλά δεν έγιναν ποτέ. Μία εβδομάδα μετά τη διάλυση της Βουλής εκδηλώθηκε το στρατιωτικό πραξικόπημα και κάπως έτσι κλείνει αυτή η ταραγμένη περίοδος. Αν το δούμε συνολικά, η κρίση αυτή δεν προέκυψε από ένα μόνο γεγονός. Ήταν συνδυασμός πραγμάτων, προσωπικές φιλοδοξίες, έλλειψη συνεννόησης, φόβοι της εποχής, εξωτερικές πιέσεις και ένα πολιτικό σύστημα που δεν μπορούσε να συνεργαστεί. Οι λεγόμενοι αποστάτες, μια ομάδα βουλευτών που έφυγαν από την Ένωση Κέντρου, έπαιξαν καθοριστικό ρόλο. Αυτοί ήταν οι 39 βουλευτές της Ένωσης Κέντρου, περίπου δηλαδή το 1/4 της κοινοβουλευτικής δύναμης του κόμματος, που κομματικά προέρχονταν κυρίως από την παράταξη του Πλαστήρα. Αλλά δεν ήταν οι μόνοι υπεύθυνοι.
Στην ουσία όλοι έβαλαν το λιθαράκι τους. Ο Παπανδρέου με την πρόθεσή του η κυβέρνηση να έχει αριστερό πρόσημο σε μια έντονα ψυχροπολεμική περίοδο. Ο βασιλιάς με τις παρεμβάσεις του που αποδείχθηκαν λανθασμένες. Οι πολιτικοί με τις μεταξύ τους κόντρες. Η αριστερά και η ακροδεξιά που ακόμη κουβαλούσαν νοοτροπίες του εμφυλίου. Ο Γιώργος Παπανδρέου επιδίωκε να παραμείνει στην εξουσία πάση θυσία, χρησιμοποιώντας τη δημοκρατία όποτε τον βόλευε. Ο Ανδρέας Παπανδρέου λειτουργούσε παρασκηνιακά. Ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης επικαλούνταν την κοινωνική ειρήνη, αλλά μόνο αυτή δεν πέτυχε. Ο Τσιριμόκος πήγαινε όπου φυσούσε ο άνεμος. Ο Στέφανος Στεφανόπουλος ένιωθε πάντα δεύτερος μετά τον Καραμαλή και σαν δεύτερος λειτουργούσε. Ο Κωνσταντίνος Καραμαλής παρέμεινε στο εξωτερικό για να μείνει στο απειρόβλητο. Ο άπειρος Κωνσταντίνος, επικαλούμενος την εθνική ασφάλεια, είχε ως πρωτεύοντα στόχο την ασφάλεια του θρόνου του, που τελικά τίποτα από τα δύο δεν πέτυχε. Η αριστερή επιζητούσα τη ρεβάνς από την εποχή του εμφυλίου. Οι ακροδεξιοί με πρόσχημα την προστασία του έθνους επεδίωκαν την εξόντωση όσων είχαν διαφορετική με αυτούς άποψη. Τελικά το τίμημα το πλήρωσε η χώρα. Πρώτο και μεγαλύτερο θύμα υπήρξε η Κύπρος. Αυτή ουσιαστικά έχει διαιρεθεί σε τρία τμήματα: στους υποστηρικτές του Γρίβα που ήθελαν την ένωση με την Ελλάδα, στους υποστηρικτές του Μακάριου που ήθελαν ανεξαρτησία και στους λίγους αλλά φανατικούς αριστερούς που ήθελαν το νησί να μετατραπεί σε προτεκτοράτο της Μόσχας. Στο εσωτερικό της Ελλάδας είναι πολύ χαρακτηριστικό στοιχείο είναι η μετανάστευση. Τη δεκαετία του 1950 έφυγαν περίπου 220.000 Έλληνες. Τη δεκαετία του 1960 ο αριθμός αυτός διπλασιάστηκε και έφτασε πάνω από τους 400.000, κυρίως νέοι άνθρωποι. Δηλαδή, την ώρα που οι πολιτικοί μιλούσαν για το καλό της χώρας, η ίδια η χώρα άδειαζε από τον κόσμο της. Και αυτό ίσως λέει περισσότερα από οτιδήποτε άλλο. Σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση.